Τόσο είναι. Η Μενεγάκη έχει στολίσει 5 δέντρα. Για να νομίζετε εσείς και να μην είναι. Όχι, είναι. Γιατί δεν προλαβαίνεις να φας. Δεν προλαβαίνεις. Και σας μιλάω εγώ. Μιλάμε, δεν προλαβαίνεις να τα φας. Δεν θα εμείς να φτιάξουμε τον κόσμο σήμερα. Θέλουμε να συγκινηθούμε. Και να πούμε και δύο κουβέντες. Αν είσαι καλό παιδί και αν δεν είσαι. Αν είσαι καλό παιδί, θα σε κεράσουμε μια πάστα. Από εκεί βγήκε ένα σακί με κάρβουνο. Που μεταξύ μας, έτσι όπως έχουν πάει τιμές, και αυτό χρήσιμο. Όχι, παιδιά, όχι. Εγώ θα σας πω. Το χειμερινό μπάνιο είναι ευεργετικό. Το προτείνω. Δοκιμάστε το. Να έρθει να κολατσίσει και να κάτσει στο κρεβάτι. Να δεις φθηνά εργατικά χέρια ήθελε αυτός. Κατσίκα. Δεν γκέει και πολύ. Τι θα θέλατε να κάνουμε παράδοση από τούδε. Και στο εξής, θέλω να έχουμε αποφασίσει ένα καινούριο έθιμο. Πολυλογήσαμε, παιδιά. Είναι ψηλομάπατα Χριστούγεννα εδώ πέρα. Οι λέξεις μάτς.